Γεια σας και πάλι. Σήμερα θα σας δείξουμε κάποια υλικά που μπορούμε να ρίξουμε στον κομποστοποιητή, ώστε να έχουμε ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα που θα κάνει χαρούμενα τα φυτά, τα λουλούδια και τα δέντρα μας. Πριν από μερικές μέρες μου ζήτησε ένας γείτονας να κλαδέψουμε την εραντιά του. Τα αφήσαμε να ξεραθούν λίγο και σήμερα θα τα περάσουμε όλα από τον καταστροφέα κλαδιών. Θυμηθείτε τι προβλήματα αντιμετωπίζουν οι δήμοι και εμείς με τα κλαδέματά μας, με κορυφαίο το πρόβλημα της πυρκαγιάς το καλοκαίρι. Αυτό το πρόβλημα λοιπόν θα το μετατρέψουμε σε ένα πολύτιμο σύμμαχο για ένα τέλειο σπιτικό κόμποστ. Εδώ έχουμε τα χαρούπια και λίγα φύλλα. Χαρούπια. Ένας καρπός με πάρα πολλά πολύτιμα συστατικά που θα μπει στο κόμποστ θρηματισμένο και θα το εμπλουτίσει με αποτέλεσμα τα φυτά μας να μεγαλώνουν σε ένα πολύ θρεπτικό περιβάλλον. Φυσικά θα τα περάσουμε και αυτά από τον τεμαχιστή κλαριών για να τα θρηματίσουμε. Και εδώ έχουμε τα κλαδέματά μας από το Σενέκιο. Και εδώ έχουμε Σενέκιο με πίκλα. Αυτά τα κλαδέματα δεν θα τα περάσουμε από τον καταστροφέα. Θα τα ρίξουμε έτσι μέσα και σε 2-3 εβδομάδες θα έχουν αποδομηθεί στο περιβάλλον του κόμποστ. Και το σημερινό tip. Εχθές ο αρχηγός της οικογένειας, η μαμά μας δηλαδή, τηγάνισε ψάρια και αυτό είναι το αλεύρι. Δεν το πετάμε. Το αλεύρι είναι ένα φυσικό προϊόν πλούσιο σε θρεπτικές ουσίες που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και αυτό για τον εμπλουτισμό του σπιτικού μας κόμποστ. Προσοχή όμως! Προσπαθούμε να το ρίξουμε με τέτοιο τρόπο που να μην εμποδίζει τον αερισμό του κόμποστ και να επιτρέπει στους γεωσκόλικες και στους διαφόρους άλλους μικροοργανισμούς να αναπνέουν.